Τώρα τι θα έχει να μας πει και ο Δημήτρης Βαρσαμίδης για το όχημά του. Γεια σου Δημήτρη, πες μας τι είναι το δικό σου θηρίο φέτος. Βλέπω έκανες τη διαφορά με το ελαστικό. Ναι, το Μιχάλη είναι ένα long body. Όπως βλέπετε φοράει ένα κινητήρα 580 λοιπόν. Δυνατό! Τουρμπάτος. Είναι στημένο όπως βλέπετε, εξυπηρετώς αναρτήσεις. Πέρα από αυτό όμως δεν παίρνεις κάτι στο drift, δεν πάνε να λένε δηλαδή φίλους που προχωρούν για τα αγροτικά ότι δεν κάνουν και τέτοια. Αυτά είναι διάφορα παραμύθια ας πούμε εισαγωγικά. Εγώ όπως έχετε δει και εσείς με τις προφιάσεις μας στα πρωταθλήματα drift. Φέτος ποιες είναι οι στόχοι σου, ποιοι είναι οι στόχοι σου για φέτος? Το στόχο μου είναι να περάσουμε στην πρώτη θέση, να ανεβούμε στην γενική κατάταξη, να περάσουμε στην πρώτη δεκάδα τουλάχιστον. Και αν όχι, γιατί να καταφέρουμε να πάρουμε και το τρόπαιο. Μπράβο Μίτσο, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.